Ένα άλλο σημαντικό τζαμί από τα 16 που διαθέτει η πόλη είναι το Εσκή Τζαμί, παλιό τζαμί, το οποίο βρίσκεται μεταξύ των οδών Φιλικής Εταιρείας και Βενιζέλου. Τα δύο αυτά τεμένη είναι ανοιχτά για τους επισκέπτες, αρκεί να τηρήσουν ορισμένους τυπικούς κανόνες, όπως να βγάλουν τα παπούτσια τους πριν την είσοδο. Ο Δημοτικός Κήπος βρίσκεται πίσω από το κεντρικό ηρώο της πόλης, καλύπτει έκταση 21 στρεμμάτων και είναι από τους ωραιότερους της Βόρειας Ελλάδας. Τους καλοκαιρινούς μήνες λειτουργεί εδώ αναψυκτήριο, ενώ οι πίδακες με τα πολύχρωμα νερά προσφέρουν τις νυχτερινές ώρες όμορφο θέαμα. Η οδός Νέστορος Τσανακλή, με τα νεοαναγεννησιακά αρχοντικά της. Εκεί στεγάζονται σήμερα η βιβλιοθήκη του Δήμου Κομοτηνής και το Οδείο Φίλων Βυζαντινής Μουσικής. Και λίγο πιο πέρα, η Λέσχη Κομοτηναίων δίνουν μια εικόνα της ακμής της πόλης στα τέλη του 19ου αιώνα. Αξιόλογο νεοκλασικό κτίριο, η Σχολή Νέστορος Τσανακλή, που βρίσκεται στην οδό Δημοκρίτου. Η Κομοτηνή είναι η πόλη όπου ο επισκέπτης θα βρει πολλές αυθεντικές γεύσεις της Ανατολής. Τα παραδοσιακά λουκάνικα, ο παστούρμας, ο καβουρμάς και ο λικουρίνος, το καπνιστό παστό κεφαλόπουλο, συνοδεύουν ονειρικά τον ντόπιο τσίπουρο. Τα φρέσκα στραγάλια με τις ποικίλες γεύσεις, το σουτζούκ λουκούμ και ο φρεσκοκαβουρδισμένος με μοναδικό τρόπο καφές αποτελούν μοναδικές γευστικές εμπειρίες. Η μαγειρική παράδοση αποτελεί στοιχείο του τοπικού πολιτισμού και σε μια τέτοια πολυπολιτισμική περιοχή όπως είναι η Ροδόπη, ο επισκέπτης θα εντυπωσιαστεί από τη γευσηγνωσία που θα αποκομίσει. Παραδοσιακά εστιατόρια και ταβέρνες για μεσημεριανό και βραδινό φαγητό με τοπικές σπεσιαλιτέ από ντόπια κρέατα, φρέσκα ψάρια και θαλασσινά θα βρει κανείς μέσα στην πόλη αλλά και στα γύρω χωριά. Ουζερί με εκλεκτούς μεζέδες, μπαράκια, καφετέριες και νυχτερινά κέντρα με φαγητό και καλή μουσική. Ξενοδοχειακές μονάδες στο κέντρο της πόλης ή στην περιφέρεια με άρτιες υποδομές περιμένουν να εξυπηρετήσουν τον επισκέπτη αλλά και τον επιχειρηματία με τους συνεργάτες του. Η πολυπρόσωπη πόλη της Κομοτηνής, που δεν αφήνει κανένα να πλήξει την ημέρα, προσφέρει και ποικίλους τρόπους διασκέδασης και νυχτερινής ζωής. Ο νεανικός πληθυσμός της πόλης, που ενισχύεται από το μεγάλο αριθμό των φοιτητών του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου, δίνει ιδιαίτερη νότα στη ζωή της πόλης. Οι νύχτες εδώ είναι ξεχωριστές. Σε πιο ήρεμους ρυθμούς ξετυλίγεται η ζωή στις άλλες σημαντικές για την οικονομία του νομού Ροδόπης Κομοπόλης. Σάπες, Ίασμο, Ξυλαγανή. Η πεδιάδα της Ροδόπης είναι ένας έφορος τόπος με ποικίλες αγροτικές καλλιέργειες. Σιτάρι, καλαμπόκι, βαμβάκι, τέφτλα, ηλίανθο, καπνά και αμπέλια. Η κτηνοτροφία και η ιχθυοκαλλιέργεια σε άνοδο τα τελευταία χρόνια συμβάλλουν θετικά στην τοπική οικονομία. Η γεωοικονομική στρατηγική θέση του νομού Ροδόπης, που βρίσκεται στο κέντρο της Θράκης, αξιοποιείται σήμερα περισσότερο από κάθε άλλη φορά στην ιστορία της, λόγω των αλλαγών και της απελευθέρωσης των οικονομικών συστημάτων των Βαλκανικών και των παρευξήνιων χωρών. Η πρόσφατη διακρατική συμφωνία μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας τον Ιούνιο του 2005 για τη μεταφορά φυσικού αερίου από τον Κάφκασο μέσω Τουρκίας και Ελλάδας προς την Ιταλία καθιστά τη Ροδόπη ενεργειακό κόμβο μεγάλης σημασίας. Κοντά στην Εθνική Οδό Κομοτηνής Αλεξανδρούπολης λειτουργεί από το 1978 οργανωμένη βιομηχανική περιοχή, από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα. Στο χώρο αυτό λειτουργεί το Διεθνές Εκθεσιακό Κέντρο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης σε μόνιμες εγκαταστάσεις.
Διαθέτει αίθουσες που σε συνδυασμό με τις άρτιες ξενοδοχειακές υποδομές του νομού προσφέρονται για συνεδριακό τουρισμό. Η Ροδόπη αποδέχεται το σύγχρονο τρόπο ζωής χωρίς να απαρνείται την αυθεντικότητα και το μεγαλείο της. Οι κάτοικοι διατήρησαν σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό τα τοπικά έθιμα και τις συνήθειες που τους κρατούν δεμένους με τον τόπο αυτό. Στην ενδοχώρα, γραφικά χωριουδάκια και παραδοσιακοί οικισμοί αποκαλύπτουν στον επισκέπτη μια ανεπιτίδευτη καλαισθησία, ακόμα και όταν αυτά ερημώνουν. Οι οικισμοί της Ροδόπης που έχουν χαρακτηριστεί παραδοσιακοί είναι η Μαρόνια, το Μαυρομάτι, ο Μίσχος και ο Βάκος στην περιοχή της Κομοτηνής. Η Μαρόνια, χτισμένη στην πλαγιά του Ίσμαρου, απλώνεται μπροστά στον επισκέπτη γραφική με τους λιθόστρωτους δρόμους και αναπαλαιωμένα αρκετά από τα αρχοντικά της σπίτια. Αντιπροσωπευτικά δείγματα αποτελούν τα αρχοντικά των Ταβανιώτη, Πανδρευμένου, Χατζιαλέξη και Καράβα. Εκκλησιές του 18ου αιώνα, της Παναγιάς και του Αγίου Ιωάννη του Προδρόμου, χώροι που μυρίζουν λιβάνι, κερί, θυμιατό. Η πανέμορφη πλατανοσκέπαστη πλατεία του χωριού, στο κέντρο του οικισμού, με την περίτεχνη κρίνη, εξώστης, με θέα την πλαγιά και το θρακικό πέλαγο. Είναι μια περιοχή πρόκληση για τον επισκέπτη που έχει τη δυνατότητα να απολαύσει με όλες του τις αισθήσεις τα χρώματα, την εναλλαγή των εικόνων, τις μυρωδιές του βουνού και της θάλασσας, αλλά και να ζήσει τα πλούσια πολιτιστικά καλοκαίρια με τα μαρονίτικα γλέντια και τις μοναδικές γευστικές απολαύσεις. Το παρελθόν στη Ροδόπη διαφυλάχτηκε από τους ανθρώπους του όχι για νοσταλγικές διαδρομές, αλλά για να το αφουγκραστούμε, να σκύψουμε πάνω του, να ανακαλύψουμε την επινοητικότητα του απλού ανθρώπου, το μέτρο, τη λιτότητα στην καθημερινότητά του. Σε πείσμα των καιρών, οι κάτοικοι αυτού του τόπου προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανές τις παραδόσεις. Καλωστημένα λαογραφικά μουσεία φέρνουν τον επισκέπτη σε επαφή με ένα γνήσιο τοπικό πολιτισμό. Στενά δεμένη πάντα η ζωή με το φυσικό περιβάλλον στον νομό Ροδόπης. Σημαντικό κεφάλαιο που προκαλεί το ενδιαφέρον χιλιάδων επισκεπτών είναι οι πλούσιοι υδροβιότοποι. Η περιοχή είναι πρικισμένη από τη φύση με μοναδικές ομορφιές που στην παράκτια ζώνη ξεπερνούν κάθε προσδοκία. Ο συνδυασμός του ορεινού όγκου του όρους Ίσμαρου και παραθαλάσσιων περιοχών